Εντυπωσιακό θέαμα χάρισαν δεκάδες άλογα, ιππείς αλλά και άμαξες που βρέθηκαν στο λιμάνι του Βόλου και έκαναν παρέλαση στο πλαίσιο της δεύτερης πανελλήνιας ιππικής συνάντησης. Η ιππική συνάντηση που διοργανώθηκε από τον Ιππικό Αθλητικό Σύλλογο Βόλου προσέλκυσε πολύ κόσμο το απόγευμα του Σαββάτου μπροστά από το λιμάνι. Η πομπή των αλόγων ξεκίνησε στις 6 το απόγευμα. Από το πεδίο του Άρεως και στο χώρο μπροστά από το λιμάνι του Βόλου έγινε η παρουσίαση των συμμετοχόντων. Οι ιππείς από όλη την Ελλάδα εντυπωσίασαν με την ικανότητά τους και την παράσταση έκλεψαν ειδικότερα τα άλογα. Διαφορετικές ράτσες και χρώματα, όλα όμως εκπαιδευμένα ώστε να δώσουν το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Το θέμα ήταν εντυπωσιακό και τα χειροκροτήματα ήταν αυτά που απέσπασαν τα άλογα και οι αναβάτες τους. Οι παρευρισκόμενοι εντυπωσιάστηκαν τόσο από τα ίδια τα άλογα, όσο και από τις ικανότητές τους να μπορούν να υποκληθούν, να χαιρετούν με τα πόδια τους αλλά και να κάνουν φιγούρες. Η παρέλαση των αλόγων συνεχίστηκε στην οδό Ιάσονος και Δημητριάδος και από εκεί επέστρεψαν στο σημείο που έγινε η εκκίνηση. Στην Ανδραβίδα που είναι στο νομό Ηλίας. Είμαι πρόεδρος του Ιππικού Συλλόγου Κένταυρη και έχουμε αδερφοποιηθεί με τον Ιππικό Σύλλογο Βόλου και γι' αυτό το λόγο ήρθαμε εδώ για να κάνουμε την εκδήλωση και να βοηθήσουμε να γίνει η εκδήλωση με τα άλογα. Στο Βόλο η παρουσία δική σας πρώτη φορά έρχεστε εδώ στο Βόλο? Είναι η δεύτερη φορά, πέρυσι έκανα την παρουσίαση πάλι εγώ και φέτος τιμή μου να ξαναπροσπαθήσω να γίνει η παρουσίαση για το καλό του τόπου σας εδώ και για να κοινωνήσουμε το ότι το άλογο πρέπει να γίνει στόχος κάθε ανθρώπου, γιατί είναι πολύ έξυπνο ζώο και μας βοηθά στην καθημερινότητά μας από την παλιά εποχή μέχρι και σήμερα. Πόσοι αναβάτες είναι από την Ανδραβίδα στο Βόλο? Σήμερα δεν είναι 7. Βέβαια ανήκουν σε άλλες περιοχές, αλλά είναι του συλλόγου μας, είναι του Ιππικού Συλλόγου Κένταυρη. Είναι από την Αύπακτο, από το Αγρίνιο, είναι πολλοί. Οπότε τους ευχαριστούμε που είναι εδώ. Το τελευταίο νούμερο που ήρθε σήμερα τώρα εδώ είναι νούμερο 68. Μπορεί να έρθει κι άλλο τώρα σε λίγο, γιατί οι συμμετοχές κάθε ώρα αυξάνονται. Εκ μέρους υπέων του Βόλου συμμετείχαν μεταξύ άλλων ο γνωστός αμαξάς της πόλης κ. Στέλιος Τσαλαβρέτας. Επίσης μέλη του Ιππικού Συλλόγου Βόλου η Κένταυρη και με τον πρόεδρό τους κ. Ανδρέα Καϊόπουλο, καθώς επίσης και ο κ. Κώστας Βάτσος. Το Σύλλογο Υπότης. Ναι. Πού εδρεύει? Στο Σέσκλο. Πόσα χρόνια ζωής έχει ο Σύλλογος? Είναι από το 2002, οπότε τώρα είναι περίπου στα 15 χρόνια, κλείνουμε 15 χρόνια. Παίρνετε μέρος και σε αγώνες, αναμετρήσεις? Ναι, υπερπήδηση εμποδίων εδώ η αθλητριά μας η Ανδρονίκη Τσούνη. Και επικήρυξη τεχνία, αθλητριά μας η Λίτα. Σήμερα εδώ στην παρέλαση αυτή που έγινε στη δεύτερη πανελλήνια ιππική συνάντηση είστε με τα πανέμορφα πόνια από ό,τι βλέπω. Ναι, ο Ντένις και η Μόνικα. Μάλιστα. Και ο αθλητής μας ο Δημήτρης ο Παϊλάς. Και η Νικολία που και ένα κορτσάκι που λείπει. Πώς είναι να έχει κάποιος μια ιδιαίτερη σχέση με το άλογο? Όπως είναι να είσαι ένα σκύλο, όσο δένεσαι με ένα σκυλί, μπορείς να ζηθείς και με ένα άλογο. Είναι ένα ζώο πολύ υψηλής νοημοσύνης. Ναι, σαφώς. Του λείπει ο λόγος, γι' αυτό λέγεται και άλογο. Είναι ακριβό να συντηρεί κάποιος ένα άλογο? Αθλητικά, ναι, σαν χόμπι όχι. Αθλητικά, όπως προσέχουμε τους εαυτούς τους, πρέπει να προσέχουμε και αυτά. Οπότε έχουν κάποια. Πόσα χρόνια ασχολείσαι με το χώρο? 12. Το πρωί της Κυριακής οι συμμετέχοντες συγκεντρώθηκαν στο εκθεσιακό κέντρο και στις 10 περίπου το πρωί ξεκίνησαν τη διαδρομή 16 χιλιόμετρων μέσω της παραλιακής οδού Πευκακίων έως την πρώτη αγκάλη του Σωρού. Πιο πίσω βλέπω μια Αμαζόνια και ένα